Συνηθίζεται μια τέτοια μέρα. Συνηθίζεται μια τέτοια μέρα κάθε χρόνο. Μετά το πέρας της εκδήλωσης, η κοινότητα να δεξιώνεται τα παιδιά και τους μεγάλους που παρευρίσκουν. Με καφέ ή αναψυκτικά ή υλικά, δεν ξέρω τι έχει επιλέξει. Πριν ακολουθήσει αυτό το στάδιο, και επειδή εδώ είναι το κλείσιμο της εκδήλωσης της κοινωνικής, θα ήθελα πριν πάμε στο καφέ και ό,τι θα ακολουθήσει, θα σας παρακαλούσα να σηκωθούμε όλοι όρθιοι για να τραγουδήσουμε το παιδικό μας κοινό. Στη συνέχεια της εκδήλωσης της εκδήλωσης. Κάτσε προσοχή ρε. Σοφία, πρέπει να κάτσει προσοχή. Νωρίς από την όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα αγκριωμένη χέρο ελευθεριά, και σαν πρώτα αγκριωμένη χέρο ελευθεριά, και σαν πρώτα αγκριωμένη